Γεια σας! Σήμερα παίζουμε σε ένα multiplayer server τον Cypress Craft Ούσου και θα παίξουμε μόνοι μας. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Α, να πάμε λίγο πιο πάνω. Ποιος είναι αυτός? Γεια σας κύριε. Γεια σας. Ποιος είσαι εσύ? Δεν σε ξέρω. Κανόνις, έχω σόβελ. Μπορείς να μου πεις ποιος είσαι? Ίσως είμαι ο... Κάτσε να με δω λίγο. Ναι. Είμαι ο Herobrine φάντασμα. Ο Tobias 6996 ίσως. Ναι. Και θα παίξουμε μαζί survival σε αυτό το multiplayer server. Έλα. Όπα. Αυτό δεν είναι κατά λάθος. Μα το Θεό. Το IP θα είναι στο description. Description, ναι. Description. Και έλα εδώ. Τομπία. Έρχομαι. Τομπία είπα. Έλα εδώ. Λοιπόν, τι να κάνουμε για να δούμε. Έχεις καθόλου ξύλο? Έχω 54 wood planks. Καλά, άστο. Πάμε να κόψουμε. Δεν με νοιάζει. Εγώ θέλω να κόβω ξύλο. Έχουμε και τα πιο γαμάτα τσεκούρια. Κάτσε λίγο γιατί κολλάω. Λίγο. Λιγουδάκι. Λιγάκι. Λιγουδάκι. Ναι. Το σπίτι μας να μην το φτιάξουμε ρε εδώ που είναι κοντά με τα άλλα ρε σπίτια. Να το φτιάξουμε κάπου μακριά. Ναι. Να είμαστε απομονωμένα παιδιά. Ξέρω, ναι. Θα το βάλω fast. Chance θα το βάλω 2 γιατί δεν μπορώ. Έχουν κάνει climb. Ό,τι να είναι. Ούτε δεν θα μας αφήνουν να κόψουμε. Όπα, πολύ lag. Τι είναι αυτό παιδιά? Βοηθήστε με σας παρακαλώ. Κολλάω πάρα πολύ. Εντάξει, το βελτίωσα. Έλα. Done. Πού είσαι φίλε μου? Έλα εδώ. Πού είσαι? Να σε καλέ μου φίλε. Κόβεις δεντράκια. Θα πεις τίποτα? Εγώ βασικά έχω μαζέψει ήδη 44 δέντρα. Δέντρα λέω. Ναι. 44 wood. Και εγώ 15. Δεν ξέρω Έλα που πάμε. βρήκα το monster spawner. Είναι από το vote που έκανες. Α, ναι. Καλά. Μην το βάλεις. Τι ζώλο. Τι Γουρούνι. βγάζει. Γουρούνι. Γουρούνι. Αγουρουνί. Ναι. Μην το Ωραία, βάλεις. θα φτιάξουμε ένα σπίτι. Να σου πω να μην φτιάξουμε μια faction. Α, ναι, όχι. Όπα, τι είναι αυτό? Οχ. Έχουν και F-claim. Α, έχουμε και free wood, αλλά άστο. Δεν πειράζει. Το free wood. Λοιπόν, ακολούθαμε. Έχω ένα τέλειο μέρος για το σπίτι μας. Ναι, δεν θα το φτιάξουμε εδώ κοντά, κάνε όνειρα. Ναι, είπα εγώ να το φτιάξουμε εδώ. Περιμένεις λίγο. Επίσης, έχω μπει πρώτη φορά σε αυτό το server από αυτό το skin. Επίσης, Εγώ δεν έχω μπει, εγώ έχω και μια faction. Με το άλλο σου το skin, αλλά τέλος πάντων. Τατά! Αυτός είμαι εγώ. Ναι. Περίμενε. Αυτός είναι μισός σκύλος, μισός άνθρωπος. Γάτα. Τέλος πάντων. Εν τω μεταξύ είχα σκοτώσει και έναν pigman, είχα πάει στο warp nether. Και Ναι. μου έδωσε κάτι diamond βρακιά, ναι. Diamond παντελόνια που ήταν όλα, λες και έχουν βάλει, ενώ έχεις πάρει ένα anvil και έχει πάρει όλα τα books, αυτά τα enchant books, πώς τα λένε. Γιατί γκριφάρουνε τα σπίτια, θέλω να μάθω. Εμείς γιατί τα γκριφάρουμε, έξυπνε.
Πρέπει να τα Θάνο, μαρτυράς ευτυχώς όλα. αυτό δεν είναι το Πρέπει άλλο να τα μαρτυράς όλα. Πρέπει να τα μαρτυράς όλα. Γιατί όλοι Πρέπει. όλοι κρυφάρουνε. Μπορεί εμείς να μην κρυφάραμε άμα δεν το έλεγες. Παιδιά, μη με ακούτε, έχω πιει σήμερα. Ναι, είναι μεθυσμένο παιδί. Εσύ με ακολουθάς καθόλου ή όχι? Γιατί μου ρίχνεις βέλη? Πετάνε αυτοί. Ποιοι? Κάνε μου τυπία γιατί... Βασικά ήμουνα κάτω από το νερό, φίλε. Όχι, όχι. Θάνο, το ξέρεις ότι μπορείς να είσαι πάρα πολύ ώρα κάτω μέσα στο νερό. Όχι. Φύγετε. Ποιοι είναι αυτοί και πετάνε? Ποιοι είναι αυτοί, ρε? Θέλουν να με σκοτώσουν. Γάμο το μετρώνε. Πέθανες? Έφαγε γκάπλ. Μη με φάτε, παιδιά, μη με φάτε, σας παρακαλώ, σας παρακαλώ. Καλά, δεν θέλω. Δεν μπορώ φλάι. Γαμώ το, γιατί όμως να είναι αυτοί? Πόρεχτα πόδια. Κάνε μου τυπιά, ξέφυγα από όλους. Με κυνηγάει ήδη ένας, δεν μπορώ να σκάνω. Ναι, sorry. Τύπη, γαμώ το, τύπια. Έχω μόνο 2 ζωή. Δεν μπορώ, πρέπει να ανέβω πάνω για να πάρω ανάσα. Με τρώει. Ωραίο επεισόδιο θα είναι αυτό. Ναι, πολύ adventure. Με γαμώ το, με τρώει όλη την ώρα. Άμα σε φάει το ξέρεις ότι πέθανες για πάντα. Το ξέρω, Θάνο, έλα γρήγορα. Δεν μπορώ. During combat. Κάνε μου τυπιά, λέμε. Δεν μ' αφήνει. Βρήκα κάτι diamond blocks. Κολυμπώντας κάτω από τη θάλασσα. Τι έχει να γίνει σε αυτό το επεισόδιο part λέω. Κάτσε λίγο. Έκανα set home γρήγορα. Είμαι και έξυπνος. Δεν είμαι έξυπνος, παιδιά? Όχι. Δεν είμαι. Καθυστερημένο της άλλας. Σου κάνω γρήγορα. TPA The Slayer. Όπα. Κάσο, ναι. Θανασάκι The Slayer. Γρήγορα κάνε μου, γρήγορα. Γιατί έρχεται. Ρίχνει τρόξα. Βέλη. Έλα ρε. Πέθανες? Όχι. Κάνε όμως. Τώρα, TP accept. Ένα. Τι θέλουνε? 2. 3. Yes! Θάνο. Και ήταν να ανέβει πάνω στο... Είναι, δηλαδή, πού είσαι? Πάμε να φύγουμε γρήγορα. Έχω κάνει set home στα diamond τέτοια. Τρέχα, άστο. Εντάξει. Σκέλετον, βάραμε άμα θες, εγώ δεν παθαίνω κάτι. Κάτσε να βάλω μου. Εγώ έκανα μόνο fly και full bright από το hack. Εγώ έχω... Μόνο αυτά, δεν ξέρω, τα άλλα καταργήθηκαν. Και καλύτερα, δεν τα θέλω. Ποιο? Από το hack έχω μόνο fly και full bright. Αλήθεια, όχι. Εγώ 0 full damage. Ναι, αυτό το σερβερ άμα μπεις πρώτη φορά... Γεια σου και εσύ Creeper. Με τη μία. Κι άλλη Creeper. Creepers! Θα πεθάνετε. Ναι. Τα ελληνικά μου όσο πάνε και χειροτερεύουν. Αφού είστε περίμενε, θα κάνω τον Assassin, βλέπεις? Assassin. Την κάμερα πάνω μου λίγο, την κάμερα πάνω μου. Εκεί. Το Creeper δείξε. Assassin! Όχι! Έτσι ψαρό. Έτσι ξέρετε αλαβαντικά καταλάβαινε τι είπα. Ναι. Τελικά εμείς θα τώρα τι κάνουμε, απλά και τρέχουμε. Να σου πω. Προς το παρόν τρέχουμε να ξεφύγουμε. Βρήκα witch. Θάνο, έλα να βοηθήσεις. Είπαμε ότι θέλουμε να φτιάξουμε ένα σπίτι ίσως. Ναι, το ξέρω, απλά άμα βρήκες τώρα 2 witch, να σου δώσουν κανένα poison. Να τη witch. Κάμερα μου έχω κολλήσει και... Φύγε από εδώ, έλα εδώ witch. Έλα, καλό κολλήσει. Σου έχει πει ποτέ ότι η φωνή ένα ζόμπι με diamond, με iron sword. Μπορείς λίγο να μην πολύ μιλάς γιατί εγώ καταγράφω. Οκ, περίμενε λίγο. Και όχι εσύ. Έχω πολύ λίγη ζωή.
Έμεινα με μισό live, παιδιά. Έμεινα με μισό live. Μη! Θάνο, ας σου κάνω γρήγορα τυπιά. Εγώ δεν λέω όχι. Και γιατί μιλάω έτσι? Μιλάω έτσι. Θάνο, έλα γρήγορα γιατί μη μου έρθει τίποτα τώρα. Τι πιάξεπα. Λοιπόν, Θάνο, να σου πω. Ζόμπις, εδώ είναι όλοι. Εδώ είναι, φάτε τον, εδώ είναι. Κοιτάξτε με, νάτος. Μόνο που όχι μόνο σε κοιτάνε, σε κυνηγάνε. Λοιπόν, πάμε να βρούμε ένα ωραίο μέρος για σπίτι. Αυτό, μέσα στο δάσος. Το επεισόδιο θα το ονομάζουμε αναζητώντας μέρος για σπίτι. Δεν είναι επεισόδιο, δεν είναι part. Κατάλαβε το. Είναι multiplayer. Είμαι λίγο... Νουμπάς, το ξέρουμε όλοι. Ναι. Είμαι και από αυτό λίγο. Εξάλλου όλοι μας είμαστε. Εμένα με Αλλά είπες. τώρα με κυνηγάνε λίγο όλα τα skeleton. Γεια σου. Skeleton. GG. Τα skeleton. Πάλι καλά που δεν ξαναείπες skeleton. Λοιπόν, περίμενα να... Λοιπόν. Έλα. Τι πιάξε. Νιαμ. Έχουμε και ένα πολύ ωραίο ψωμάκι. Αν ψωμιά τώρα εσύ. Ναι, μ' αρέσει και ψωμάκι. Προσέχει τη σιλουέτα σου. Εγώ τρώω μπριζόλες και κοτόπουλα στο φούρνο. Κι εγώ έχω ένα κοτόπουλο στο φούρνο. Το έχω για Βασικά από το βαράω τιτόρτιο. γίνεται κοτόπουλο στο φούρνο. Εγώ το έχω για τιτόρτιο. Πού σε ρε. Όπα, έλα. Θέλω τους μαγεμένες συμπότες. Ζόμπις. Ψόφα εσύ με τις μαγεμένες μπότες. Πού δεν μου τις έδωσες. Τσιγκούνι. Θάνο με βάρεσες. Να σε βαρέσω άλλη μία. Όχι. Γιατί σιγά τι θα πάθεις. Κότα. Τελικά εμείς, εγώ προχωράω όλη θεία μπας και βρω τίποτα καλό. Μπας. Αλλά... Εμένα, Θάνο, να σου πω αυτό που δεν το πάσω. Εσύ ένα δηλαδή το Αθένα hack που καταργήθηκε, βασικά όχι, αυτό το hack που έχεις που καταργήθηκε, ποια hack σου άφησε? Το Αθένα hack είναι, ναι. Ναι. Απλά δεν έχω κανένα άλλο hack εκτός από το fly και το τέτοιο. Fulbright. Ναι, εμένα μου άμα δεν ξέρω τα κουμπιά δεν μπορώ να το πατήσω. Δεν μπορώ να πατήσω δεξί shift. Συγγνώμη, έχεις δει ποτέ σου το... Herobrine, ναι. Όχι Herobrine. Έχεις δει ποτέ σου αράχνη να βγάζει μπουλμπουλήθρες? Όχι, αλήθεια, είδα μια αράχνη που βγάζει κάτι μπλε μπουλμπουλήθρες. Πόσο fake μπορεί να είναι αυτό στο σερβερ? Πάντως το Kickstarter το κάνανε ωραίο. Δεν μπορείς να πεις. Μπορώ να πω ότι είναι πάρα πολύ χάλια. Αλλά μπορώ να πω κιόλας ότι είναι και πάρα πολύ ωραίο. Οπότε μπορώ να πω. Ένα γουρούνι μες στο έδαφος! Πάμε, screenshot. Screenshot. Το γουρούνι είναι μες στο έδαφος. Μπράβο ρε σκέλετον που με ανεβάζεις. Μ' αρέσει που το σκέλετον... Το ξέρεις ότι έχουμε χωριστεί και δεν μου αρέσει? Το ξέρω, εγώ προσπαθώ να ανέβω πάνω σε ένα βουνό για να δω άμα είναι καλό το μέρος για σπίτι. Γεια σου Αράχνη, βάραμε άμα μπορείς. Βάραμε άμα μπορείς Αράχνη. Αγελάδα, σε θέλω εσένα. Φύγε Αράχνη. Εδώ. Θα δεις τη ζωή σου. Μη μου δίνεις τον κόλλο σου. Έτσι μπράβο. Έτσι μπράβο. Είδες, μέχρι και αράχνες χεσμένος έχουμε. Όχι, οι αγελάδες. Αγελάδα. Όχι, η αγελάδα δεν έχει, ούτε η αράχνη. Και οι δύο με κοίταζαν. Στον κόλλο. Όχι, η αγελάδα μου γύρισε τον κόλλο. Yes, βρήκα ένα ωραίο μέρος για σπίτι. Κάνα noob μέρος θα είναι και... Ναι, noob μέρος, ένα βουνό που σου έχει έτοιμη ήδη ένα πράγμα... Εγώ θέλω παιδιάδα. Παιδιά, θα θέλεις. Όχι βουνό.
Ναι, δες λίγο αυτό που σου λέω πρώτα, αλλά και μετά. Ναι, σε κοινή χρήση τώρα από το Skype. Σε κοινή χρήση, θα βάλω το βίντεο να βρει. Ό,τι να είναι. Είχα το kill Avra λέω. Είχα το mob Avra ρε. Έχεις hack! Είχα το mob Avra και πάνω έρχεται ένας creeper. Εγώ τον βαράω ρε και είχα στοχεύσει να σκοτώσω ένα ζόμπι. Και έρχεται το creeper ακριβώς δίπλα μου. Για να σκάσει εννοείται. Από το κακό του. Και εγώ το βαράω μια φορά με το tox από το mob Avra που έχω. Και μετά αφήνω και το δεξικλικ και τον βάρεσα. Λέω τον αποτελείωσα. Μην με αποτελειώσει αυτός. Εγώ είμαι 13 level. Εγώ είμαι 12. Αλλά έχω και bottle of enchant από το vote. Και εγώ 32. Και εσύ 32 βέβαια. Εγώ έχω 22. Έχεις 22. Βρήκα παιδιάδα! Βρήκα το μέρος για το σπίτι! Ναι, παιδιάδα, το μέρος για το σπίτι, κάνε μου χτυπή. Αυτό είναι το πιο ωραίο μέρος. Είναι το πιο ωραίο λιβάδι. Με ένα κατεστραμμένο σπίτι στον αέρα. Και ένας αετός πεταίνει τον αέρα. Το σπίτι όμως έχει και συνέχεια. Κάτσε, εμένα που μου είχε αφήσει και το X-ray. Πρέπει να βρούμε και iron εμείς, Καταγράφω εγώ, Ναι. Τι ώρα αρχίσαμε? 8 και 5, οπότε καταγράφουμε 1/4. Πόσο λες να μας πάρει, 20 ή 25 λεπτά? 25 ρε. 23 που είναι το μέσο. Εντάξει. Πήγες εσύ. Δωρε! Γεια σου χωριανέ! Γεια σου γείτονα, καλά εντάξει άμα δεν θέλεις να έρθεις. Πού είσαι ρε, δεν σε βλέπω καν. Κάνε μου τυπιά. Δίπλα σου είμαι κανονικά. Λοιπόν, wood έχουμε ή έχει το spawn? Παραέχω wood. Πόσο wood? 1, 2, 3 stacks και προσπαθώ να φτιάξω άλλο ένα. Εγώ να σκοτώνω όση ώρα κάνα γουρούνι είναι και κάνα κοτόπουλο στο φούρνο για να έχουμε κοτόπουλα στο φούρνο και γουρούνια. Κάνα τι θες. Λοιπόν, εγώ είμαι 20... Ήρθε και το γατάκι μου. Α, να το συστήσουμε. Όχι καλύτερα. Γιατί? Γιατί είναι κακό γατί, είναι μοχτηρό γατί. Α, ναι, τώρα. Πόσο μου σπέτανε με βροχή? Εμένα όχι. Εγώ απενεργοποίησα το ίχνο της βροχής. Τον ίχνο, ναι. Ήχο της βροχής. Τον ίχνο της βροχής. Το ίχνος της βροχής ή κάτι τέτοιο. Α, ναι, να βοηθήσω κι εγώ τότε. Εντάξει, καλά είναι. Τσίφια έχω γεμίσει. Κάτσε λίγο. Περίμενε λίγο. Μην έρθεις εδώ. Diamonds είναι εδώ. Τα χάλασα τα diamonds. Για μία πίκα. Εντάξει, έχω βάλει, οκ. Sugar, το πετάω. Oak sapling το πετάω. Δεν πειράζει, θα είναι στον αέρα το σπίτι μας. Θα είναι λίγο στον αέρα το σπίτι μας, λίγο. Πειράζει αυτό. Ναι. Όχι ρε, όχι για το σπίτι, τίποτα. Δεν πειράζει το σπίτι. Σιγά ένα σπίτι είναι. Γίτσες. Τι γίτσες ρε, γιτσάρα δεν είπαμε. Μιτσάρα. Αυτό σκέφτηκα κι εγώ. Αλλά μην με αντιγράφεις τη σκέψη. Αυτό θα είναι το τέλειο σπίτι. Το εγώ θα σου λέγα να έχουμε ένα σπίτι που θα κρατιέται από fence. Τι κάνεις ρε χωριό. Αυτά σπάστα εσύ γιατί δεν μπορώ να τα σπάσω βασικά, δεν μπορώ να τα κυρώσω και καλά. Τι μου δεν πάει καλά, τρώει το χαλί. Αυτή είναι γάτα του διαβόλου να το πω. Τι έχεις δει? Όχι αλλά... Έχω στο Facebook. Α, ναι, και στο Skype. Τα παιδιά μας δεν μπορούν να τη δούνε. Είδες πόσο αστείο είναι.
Να μην μπορούν να τις δουν οι άλλοι. Όχι ρε, Τι έκανα. μη βάζεις. Ούτε εσύ, το χαλάς. Το όμορφο σπίτι μου γίνεται σκατά, εξαιτίας Βασικά σου. σπίτι μας. Σπίτι μου. Εγώ το φτιάξα όλο. Βασικά εγώ το έχω φτιάξει όλο. Βασικά εγώ ψιλολαγκάρω κιόλας επειδή καταγράφω. Καταγράφω. Πω. Πώς θέλεις να το πω, καταγράφω. Ξέρεις αυτή τη λέξη ή όχι. Όχι. 5. 4 ψηλό να είναι. 5. Εγώ κάνω κουμάντο στο σπίτι. 1, 2, 3, 4, 5. Έχασε και live. 1, 2, 3, 4, 5. Έμαθα να μετράω, yay! Ναι, τώρα τι κάνουμε. Α, ναι. Ναι, άφηστε κανένα κενό. Παρακαλώ, πολύ. Όπα. Αυτό κενό, Όπα. Λάθος το πήγες. Αυτό το... Κοίτα πως να είναι το σπίτι, εδώ Είμαι έτσι. λίγο. Βλέπεις. Α, οκ, εντάξει. Όχι πες μου, βλέπεις. Γιατί άμα δεν βλέπεις σημαίνει ότι είναι τυφλός. Θα το κόψω μετά εκείνο το ξύλο, είναι πιο εύκολο για μένα. Έχεις καθόλου sand Κάτι είχα μαζέψει, αλλά... στα ίδια. Α, πάω να βρω, ναι, έχει εδώ κοντά sand. Πάω να βρω. Δεν τι κάνεις πάλι. Θα το φτιάξω μετά, λέμε. Να δούμε τώρα. Όχι, εντάξει, άστο. Εδώ θα είναι η πορτούλα μας. Οι πορτούλες, οι πορδούλες. Λα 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 λα. Αυτό είναι το πρώτο μας βίντεο, First video for the win! Αυτό στάφτισε, παιδιά. Νάρτσο, εγώ δεν πίστευα να μην ακούγομαι τόσο ωραία φωνή. Ακούγεσαι. Φαίνε μου wood. Να έπαιρνες, δεν με νοιάζει. Πήγαινε βρες άμμο τώρα, το έφτιαξα. Μπα, φλόρι, άχρηστε. Τι με είπες, έλα εδώ τώρα να σε σκοτώσω. Έλα, καλά, αύριο που θα μπούμε θα σου πω εγώ. Θα τον αφήσω ανοιχτό τον υπολογιστή μου να μην βγω. Ναι, και μετά θα κολλήσει, θα σου πω εγώ. Δεν κολλάει. Πίστεψε με. Όχι! Βρήκε σαντ. Βρήκε σαντ το παιδί. Το κοπέλι. Το κουπιέλ. Το ξέρεις ότι δεν είμαστε από την Κρήτη. Γιατί μιλάς έτσι. Γιατί είμαι φαν της Κρήτης. Πλάκα Και κάνω. εγώ είμαι Μικονιάτης, τι θες τώρα. Εγώ είμαι Ουκρανός. Εσύ είσαι μισός Ουκρανός, μισός Έλληνας. Ναι, Για την ακρίβεια. κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο τώρα ούτε αυτός ξέρει από πού είναι, ούτε η μάνα του. Βασικά ξέρω από πού είναι. Και η μαμά μου ξέρει. Εντάξει. Δεν με αφήνει να μπω εδώ πέρα. Ρε, για wood, πήγαινε σε εκείνο το σπίτι, το ωραίο σπίτι. Το μη καθόλου γρυβαρισμένο σπίτι. Α, ναι, σωστά, πάω. Αυτή είναι η γυναικεία φωνή του. Όσοι δεν το ξέρετε, έχει γυναικεία φωνή. Λέω να το κάνω. Όχι, άστο. Εξοικονομία του wood. Θα προσπαθήσω να μην αφήσω τίποτα από αυτό το ξύλο, από αυτό το σπίτι, Γρυφόνι, θα τα πω όλα στον owner. Ναι, θα σ' ακούς τώρα. Το ξέρεις ότι θα με ακούσει. Όλους τους ακούει. Άμα του στείλεις email
Και άμα μπει ποτέ. Κλείστε και ραντεβού. Ξέρω ένα πολύ ωραίο εστιατόριο στη χώρα. Επειδή οι άλλοι δεν ξέρουν που είναι η χώρα. Για περιέγραψε. Παντού έχει χώρα. Βασικά σε όλα τα νησιά παντού έχει χώρα γενικά. Χώρα, αλλά τη δικιά μας χώρα δεν την Αλλά ξέρω. τη δικιά μας χώρα Είναι ξεχωριστή χώρα, ρε φίλε. είναι ξεχωριστή χώρα. Πώς λέμε Ρωσία, Ουκρανία, Ελλάδα, Κύπρος. Ακριβώς. Να πάρω τα λάντερ. Όχι. Τι. Για την πλάκα σου κάνω. Για τα Πάρτα πάρω. ρε. Κάμα το... Πρέπει να μπω στο YouTube να δω ρε φίλε πώς μπορώ να σπάσω το τέτοιο. Το glass. Βάζω και ένα... όχι. Μάρκο νερό. Ναι, Ποιος είναι ναι. αυτός? Θυμάσαι το άλλο μου skin του Γκρίφερ. Και τι κάνεις? Έβαλα private και με αυτόν. Μπορείς να μου φέρεις λίγο ξύλο από αυτό που έχεις μαζέψει? Αλλιώς βάζω netherrack, δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα είναι πολύ ωραίο σπίτι με netherrack και ξύλο. Κατάλαβα, αφήνω κατευθείαν ξύλο. Λοιπόν, έχω 64 και 58. Ναι, το βρήκα τι θα κάνω. Έρχομαι θανώ. Πριν δεν έκανα set home σε ένα σπίτι Ναι. με diamond Ναι. blocks. Ναι, Να πάω πίσω ή Όχι. να μην το ρισκάρω? μην το ρισκάρεις. Θα πάω πίσω, αλλά θα αφήσω όλη μου την πανοπλία εδώ πέρα. Όλα τα πράγματα βασικά. Θα αφήσω όλη μου την πρίκα. Δώσε μου τώρα το ξύλο σου. Αλλιώς θα πεθάνεις φρικτά. Με αυτό το σπαθί. Το Cypress Craft Sword. Έτσι μπου. Ναι, φέρε μου 4 wood μόνο. 4 θέλω. Θα μπλέξεις πολλή ώρα ακόμα, έχεις ωραία μάτια, το βλέπω. Είναι ωραία μπλε μάτια τα δικά. Πάρε. Πάρε 4 wood. Τι ήθελα εγώ τώρα? Α, ναι, θέλω και 8 και, θέλω 8 και 8, 16. Θέλω 16 wood ακόμα. Wood. Και αυτά από wood είναι. Έλα ρε, θέλω wood να φτιάξω chest. Κάτσε. Αυτό κάνω. Δεν σου δώσω το sand, κανόνισε. Α, Φτιάξε 2 chest. 4 εννοώ. 2. Εντάξει. Καλύτερα για μένα περισσότερα chest. Σιγά, σπίτια πάντα θα βρεις. Σπίτια γκριφαρισμένα. Βασικά αυτό θα μας το γκριφάρουμε. Γκριφάρουνε, πάμε στοίχημα. Μωρέ πάμε, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Βασικά θα το κρατήσω. Θα αφήσω αυτό, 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 θα αφήσω αυτό. Άφησε και την πανοπλία σου, άφησε τα πάντα. Και πάρε Θα μόνο έκανα. μία αξίνα. Ένα sword, ένα φιάρι και ένα... Σταμάτησε ένα λαγκάρι ένα. Λοιπόν, και εμένα λίγο. Έχει αρχίσει να λαγκάρει. Λοιπόν, να ρωτήσω. Τι πράγματα θα τα κλέψω. Φέρε μου 1, 2, 3, 6 wood ακόμα. Ευχαριστώ φίλε. Έλα, τελείωνε. Έχει enchant all, είναι τέτοιο. Παιδιά, έχει χακάρει αυτός. Δεν έχω χακάρει, από πίγμα το βρήκα. Και θα τελείωνε, δώσ' μου τώρα 6 wood. Thank you. Ρε, Τι, τίποτα. Είσαι βάζω καλά. ένα ψηφί. Έχεις καθόλου coal. Α, ωραία, με τι θα τα ψήσουμε. Α, ναι. Ρε γάμο το. Τι έκανα. Άμα πάρεις τώρα κάτι από εδώ μέσα. Με χόπερ. Περίμενε λίγο. Βασικά. Ναι, περίμενε λίγο. Παιδιά, έμεινα μόνο. Δεν ακούσατε τίποτα από αυτό. Είναι το πόσο συγκινήθηκα. Ναι. Επανήλθα! Επίσης. Θάνο, πάρε ένα πολύ νόστιμο rotten flesh. Α, ωραία, θα το βάλω να ψηφί γι' αυτό. Κοίτα εδώ θα μπει, Όποτε θες βάλ το και φάτο. Θα είναι έτοιμο σε λίγο. Θα πάρει λίγη ωρίτσα όμως, Ω! Γεια σου, Enderman! Που δεν μπορεί να Ποια το είναι αυτό δει. το κόλπο με τον Enderman?
Που δεν το πετυχαίνεις με την καμία με το βέλος. Λοιπόν πάμε. Το ξέρω, επειδή δεν το κάνω. Home. Κουνήσου! Ρε βλάκα. Κάτσε. Παιδιά, λάγκαρε το ίντερνετ του. Μας εγκατέλειψε πάλι, είναι προδότης. Και ότι είναι προδότης είναι μία αλήθεια αυτό, γιατί πάντα μας έχει πάντα μας προδίδει. Τέλειο! Τώρα από την άλλη πλευρά δεν χρειάζεται. Γεια σου ζόμπι, κάτσε λίγο. Έλα, έτσι πράγμα. Περισσότερο power. Α, γιατί έτσι. Γιατί τόσο λίγο. Όχι! Α, ναι, σωστό. You can't destroy my house. Είμαι φάλτσος. Δεν κάνω για τραγουδιστής. Γεια σας. Ο Μιτζή. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό που είδατε. Δεν το σχολιάζω. Δεν το σχολιάζω, όχι. Συγγνώμη παιδιά, κάτι έπαθε στο ίντερνετ μου. Το είπα, δεν χρειάζεται να το λες. Και μάντεψε, ένας zombie villager μας έσπασε την αριστερή πόρτα. Τα ζόμπι σου σπάνε τις πόρτες. Το zombie villager βασικά. Τα zombies μόνο όχι. Παιδιά, πάω για να πάρω το diamond. Τα πήρε άλλος. Μεγάλα, υπάρχουνε. Ποια? Έχει κάνει climb γαμώτα. Μην πας. Σέσιμος είναι, αυτός πάει. Εσύ εννοώ. Εσύ και μεγάλος μην πας. Δεν είναι diamond τέτοιο, bacon ήταν, bacon. Ο Μιτζή δηλαδή. Έχει Ήταν- diamond. Ηλίθιος. Δείτε κοινή χρήση στο Skype, άμα θέλετε. Δεν μπορώ να κάνω κοινή χρήση. Για κάποιο λόγο. Τώρα να βάλω να δίνει το Skype. Are you seriously? Μαμά, ζω ακόμα. Είμαι κοβανιάλα στο βλάκα. Μόνο για να λέω βλάκα ζω. Ακούς εσύ, βλάκα. Ακούω. Ωραία, ο βλάκας ακούει. Λοιπόν, τι πει. Κάνε απλά ένα home, λέω. Έλα. Είναι εδώ. Δώσε μου κάποια stickis. Ένα stick θέλω. Δεν έχω. Έχεις γιατί σου έχω δώσει. Έχεις μέσα στο chest του. Chest σου. Δεν έχω. Έχεις. Αφού δεν το άνοιξες καν. Δεν έχω. Ναι ρε, μπράβο, τι να σου πω. Καλά, χαίστηκα. Πάρε. Καλά, έλα. Έχω 4 sticks. Ευχαριστώ για το... Με το πίσω! Θα χαλάσω όλο το σπίτι. Οκ. Δεν είναι καλή ιδέα αυτό. Δεν σε σκοτώνω. Κότα. Ρε, ανοίγω τη μία πόρτα και ανοίγουν και οι δύο μαζί. Πώς γίνεται αυτό? Και τώρα, μόλις βάλω τα μπελίτσες που μόλις έβαλα, θα τελειώσει το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε, Πόση ώρα παιδιά. έχω κάνει? Κάμποση ώρα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, παιδιά. Θα με βοηθήσει πολύ, μάλλον,
ένα subscribe, ένα comment, ένα like. Και η άποψή σας και το τι να κάνουμε στα επόμενα βίντεο. Αυτά. Ναι, και άμα είναι για κάνα άλλο καινούργιο παιχνίδι, γιατί μόνο Minecraft δεν έχει νόημα. Αν και αυτό ωραίο είναι. Δεν θα είσαι εσύ μαζί μου απλά. Εσύ θα παίζεις μόνο μαζί μου Minecraft. Και όποτε θες LOL. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.